Ζάρπα Radio 89,6. Εμείς είμαστε αυτοί στους 89,6 Ζάρπα Radio και στην κάμερα από αυτή τη στιγμή και στο μικρόφωνο βεβαίως, στο άλλο μικρόφωνο, η κυρία Φανή Μπουμπόναρη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Είναι υποψήφια στο τοπικό συμβούλιο των Κουνουπιδιανών. Κάτι, πείτε και το άλλο με το ακροτήριο, γιατί δεν μπορώ να το συγκρατήσω λίγο. Της Δημοτικής Ενότητας Ακροτήριο. Μάλιστα. Δεν είστε δημοτική σύμβουλο, σας ρίξανε. Όχι, ε? Όχι. Σε ρίξατε. Πολύ κακός. Όχι, όχι. Εγώ το επέλεξα γιατί ήθελα να. Να δουλέψετε να για τη γειτονιά. Για τη γειτονιά. Μάλιστα. Εσείς μπαίνετε, αφού είστε κουνουπιδιανά, είστε εκεί. Κορακές. Ναι, κορακές. Τέλεια. Πείτε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, με ποιο ψηφοδέλτιο κατεβαίνετε? Εγώ κατεβαίνω με την κυρία Μανιμανάκη. Με την κυρία Μανιμανάκη. Μήπως καταφέρουμε να κάνουμε τα Χανιά μια πολύ όνειρο. Αυτό τώρα με τον τίτλο του συνδυασμού, ας πούμε, έτσι, με το χέρι στην καρδιά, είναι σωστός ο τίτλος? Δηλαδή, όνειρο είναι τα Χανιά, δεν θα ήταν καλό? Όχι, δεν είναι όνειρο τα Χανιά. Τα Χανιά μπορούν να γίνουν. Δεν το γράψατε όμως ότι μπορεί να γίνουν όνειρο τα Χανιά? Ναι. Δηλαδή, δίνετε πάσες τέτοιες στο σημαντηράκι. Όνειρο είναι τα Χανιά, θα έλεγε αυτός όνειρο. Σωστά. Όνειρο είναι τα Χανιά. Δεν μπορούσε να είναι και πάσα, αλλά συνήθως λέμε όνειρο μπορούν να γίνουν. Μπορούν να γίνουν τα Χανιά. Με τη σωστή επιλογή των σωστών ανθρώπων. Λοιπόν, να έρθουμε λίγο στα δικά μας, στα δικά σας, αν θέλετε. Είναι η πρώτη φορά που φιλοξενούμε τοπικό σύμβουλο, υποψήφιο τοπικό σύμβουλο, τοπική σύμβουλο. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή δύναμη από τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνήθως πώς γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Ο τοπικός είναι πιο μαζεμένος, να πούμε. Δεν είναι έτσι international όπως είναι. Όχι. Εμείς είμαστε πολύ low profile. Δεν κάνουμε κάρτες. Δεν βγαίνουμε. Όχι αγώνα. Ενδιαφερόμαστε κυρίως, παρατηρούμε τι γίνεται στη γειτονιά μας και κάνουμε, μεταφέρουμε και στους δημοτικούς συμβούλους τα προβλήματα για να φτάσουν κεντρικά μετά στο Δήμο. Είμαστε οι πρώτοι αποδέκτες των προβλημάτων των περιοχών μας, που είναι και η περιαστική Δήμη. Εσάς, κυρία Μπουμπόναρη, πόσοι άνθρωποι θα σας ψηφίσουν, σε πόσους ψηφοφόρους απευθύνεστε? Γιατί εσάς δεν μπορεί να σας ψηφίσει κάποιος ο οποίος ψηφίσει τη Σούδα, ας πούμε. Όχι. Εμένα με ψηφίζουν τα Κουνουπιδιανά, Χωραφάκια, Σταυρός, Άγιος Ονούφρης, Κορακές και μέχρι εκεί. Γιατί μετά αρχίζει άλλη. Μετά είναι στο Αρώνι, μετά είναι. Μάλιστα. Έχει. Οπότε ξαναπείτε ακόμα μία τις περιοχές για να τις. Κουνουπιδιανά, Άγιος Ονούφρης, Κορακές, Χωραφάκια, Σταυρός. Μάλιστα. Οπότε εσείς θα μπορούσε να πει κάποιος, ξέρετε τα προβλήματα των χωραφακίων, του Σταυρού και των Κουνουπιδιανών. Και των Κορακιών. Και των Κορακιών. Λοιπόν, μένω και 17 χρόνια. Θέλετε να μιλήσουμε για τις Κορακές πρώτα? Να μιλήσουμε. Τι προτιμάτε, από πού θέλετε να αρχίσουμε? Ό,τι θέλετε. Ας πούμε για τις Κορακές, λοιπόν. Το μεγάλο και βασικότερο πρόβλημα που έχετε εκεί στην περιοχή ποιο είναι? Εμάς το μεγάλο πρόβλημα μας είναι στη δικιά μου τη γειτονιά. Είναι δύο γειτονιές στις Κορακές. Εμείς είμαστε στις πρώτες Κορακές. Ας αρχίσουμε από την αποκομιδή των σκουπιδιών. Έχουμε στη δικιά μου τη γειτονιά έχουμε ένα κάδο ανακύκλωσης από τη Δεδισά, ο οποίος ήρθε πριν από 17 χρόνια. Είναι 17 χρόνια ο ίδιος. Δεν έχει αλλάξει. Τον έχετε σταμπάρει ότι είναι ο ίδιος? Με δική μου αίτηση είχε έρθει όταν έγινε κάτοικος των Κορακιών, γιατί μέχρι τότε δεν υπήρχε. Ναι. Είναι ο ένας αυτός. Τότε όταν πήγα εγώ σε αυτή τη γειτονιά ήμασταν 30 σπίτια, τώρα είμαστε 200. Είναι αυτός ο ένας, ο ίδιος κάδος, ο οποίος είναι εκεί. Καλά, και είναι πολύ τώρα για τη δημοτική αρχή, για τους ανθρώπους εκεί, δεν ξέρω αν είναι Δεδισά, αν είναι τι είναι, αν φέρουν δύο κάδους ακόμα. Δεν ξέρω, εγώ τους έχω κάνει έγγραφα. Φέτος πήρα και ένα ευχαριστήριο από τη Δεδισά που ενδιαφέρομαι για την ανακύκλωση. Αλλά κάδο δεν φέρανε. γιατί μου είπανε ότι. Έμεινε το ευχαριστήριο. Έχω όμως το ευχαριστήριο, το έχω και ευχαριστώ πάρα πολύ τη Δεδισά και τον πρόεδρο της Δεδισά. Για το ευχαριστήριο. Αλλά κάδο δεν φέρανε. Οπότε αυτός ο κάδος από το πρωί μέχρι το μεσημέρι γεμίζει. Ναι. Και μετά όλα αυτά που μπαίνουν αρχίζουν και πετάνε γύρω-γύρω. Και έχουμε με ένα κάδο δηλαδή, άμα κανονίσει τώρα που σας ακούνε από τη Δεδισά και σας φέρουν ένα κάδο, είστε ευχαριστημένοι? Ποιο ένα κάδο? Μετά πρέπει να έρθει και ένα συνεργείο να μαζεύει λίγο-λίγο τα σκουπίδια. Πάμε στο επόμενο πρόβλημα. Δεν μαζεύουν. Έχει να περάσει συνεργείο από τη γειτονιά να κάνει έτσι μια καθαριότητα.
από τις προηγούμενες εκλογές που περάσανε και βάλανε. Μήπως κάτι... είστε λίγο υπερβολικοί. Όχι, να με την Παναγία το ίδιο. Περάσανε στις προηγούμενες εκλογές και μας είχαν κλείσει κάτι λακκούβες που είχε. Από τη... Ο δρόμος 17 χρόνια. Ο ίδιος δεν είχε ασφαλτοστρωθεί καθόλου. Περνούσαν και τα φορτηγά του χιοτάκι και είχε καθίζηση ο δρόμος. Ο ίδιος είναι. Αυτός ο 17 χρόνια είναι ο ίδιος. 17 χρόνια είναι ο ίδιος. Ο ίδιος δρόμος. Δεν καθαρίζει κανείς. Μόνοι μας καθαρίζουμε γύρω-γύρω. Βγάζουμε τα χρεοκοπτικά μας, κόβουμε, καθαρίζουμε ό,τι υπάρχει. Δημοτικό ή κοινοτικό οικόπεδο δεν καθαρίζεται. Εμείς είμαστε ένας δρόμος. Έτσι και πάρει μια φωτιά, γεια σας. Μήπως μας τα παρουσιάζετε έτσι λίγο. Όχι. Είναι έτσι, είναι η πραγματικότητα. Είναι έτσι. Μπορείτε να έρθετε να. Για επιτόπιο ρεπορτάζ. Η περιφέρεια δε, μπαίνοντας στο δικό μας το στενό, είχε βάλει μια πάρα πολύ ωραία πινακίδα για ένα έργο που γίνεται από τον κόμβο Κουνουπηδιανών. Η ασφαλτόστρωση. Πόσα χρόνια είναι εκεί η πινακίδα? Είναι εκεί τώρα 6-7 μήνες. Γίνεται το έργο όμως? Όχι, βάλανε 700 μέτρα από τον κόμβο του Κουνουπηδιανών μέχρι το σπίτι μου μπροστά. Ναι. Τα υπόλοιπα 2,5 εκατομμύρια δεν ξέρω αν αυτά τα 700 μέτρα κάνανε 2,5 εκατομμύρια ή έχουν σκοπό να τον πάνε και παρακάτω. Αλλά παρακάτω δεν έχει πάει. Ας αφήσουμε αυτά τις περιφέρειες και να σταθούμε λίγο. Μας έχουν βάλει μια πινακίδα όπου εμποδίζει την είσοδο και την έξοδο από το στενό. Θα σκοτωθούμε εκεί. Α, εκεί θέλετε να καταλήξετε. Ναι, όχι ότι γίνεται το έργο δηλαδή. Όχι, θα σκοτωθούμε μπαίνοντας και βγαίνοντας. Δηλαδή δεν υπήρχε μια πρόνοια να το πάνε λίγο πιο πέρα, λίγο πιο μπροστά κάτι. Άλλο πρόβλημα. Ας αφήσουμε τον κάδο, αφήστε την ταμπέλα. Εντάξει, είναι θέμα πιστεύω χωροταξίας. Κάπου πρέπει να μπει και μια ταμπέλα, ότι θα κάνουμε και ένα έργο. Πρέπει να βγούμε κι εμείς όμως. Πείτε μου άλλο ένα πρόβλημα της γειτονιάς εκεί. Με τα φώτα πώς θα πάτε? Έχετε φωτισμό? Πού και πού έχουμε φωτισμό, πότε σβήνουν, πού και πού έχουμε. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, δηλαδή πώς δουλεύει. Εν τω μεταξύ υπάρχουν πάρα πολλά αδέσποτα, πάρα πολλά. Δεν υπάρχει τίποτα. Το πρόγραμμα στήρωσης που ξεκίνησε να κάνει ο Δήμος, αυτό δεν περπάτησε. Είναι για τα οικόσιτα, δεν είναι για αυτά που έχουν δημιουργηθεί αγέλες εκεί πέρα τέτοια. Δεν μαζεύει κανένας. Δεν έχει έρθει μια φιλοζωική. Η φιλοζωική έρχεται. Δεν έρχεται μια υπηρεσία του Δήμου για να δει τι θα γίνουν όλες αυτές οι γάτες. Γιατί γατιά είναι τα. Α, περισσότερα είναι γατιά. Πάλι καλά, δεν αγκώνουν κι αυτά. Ναι, και μαζεύουν και τα ποντίκια. Εντάξει, και αυτό κάτι είναι. Άλλο πρόβλημα, άλλο πρόβλημα. Τη γειτονιά όμως. Αποκλειστικό. Εμείς εκεί στις Κορακές δεν έχουμε ένα χώρο, μια αξιοπρεπή παιδική χαρά να πάνε τα πιτσιρίκια. Μάλιστα. Είναι μια παιδική χαρά στις δεύτερες Κορακές από και με το του Θεοδωρόπουλου το ιδιωτικό. Όπου κάτι πήγε να κάνει, κάτι πήγα να κάνουν. Έχει δύο παιχνίδια, ένα μικρό μέρος που δεν υπάρχουν. Πόσο καιρό είναι έτσι αυτές τις παιδικές χαρές? Πολύ. Από τότε που ήταν τα δικά μου τα παιδιά μικρά. Μάλιστα. Τώρα η κόρη μας είναι φοιτήτρια. Ο μικρός πάει, είναι τρίτη ηλικία. Δεν τη χρειάζεστε κιόλα. Δεν χρειάζεστε τώρα την παιδική χαρά. Παρ' όλα αυτά όμως. Δεν έχει ούτε πεζοδρόμια. Δεν έχετε πεζοδρόμια. Ενώ έχουμε κάνει παραχώρηση ο καθένας μας ένα κομμάτι, ας πούμε, στον δρόμο για να χωράμε κιόλα. Γιατί μισό λεπτό για να συνεννοηθούμε. Εσείς είστε στον δρόμο Κορακιών, ας πούμε, λέγεται Κορακιών. Ναι, Μοναχού Ισαΐα. Μοναχού Ισαΐα. Αυτός ο δρόμος δεν έχει πεζοδρόμιο. Όχι. Περπατάτε στον δρόμο. Περπατάμε δηλαδή στον δρόμο. Και εμείς και τα παιδιά και όλοι. Δεν υπάρχει. Και ενώ είχαμε ζητήσει. Δεν υπάρχει πρόβλεψη για δημοτομικό σχέδιο, ας πούμε, κάτι. Όχι, τίποτα. Ούτε και στις άλλες Κορακές δίπλα που είναι το Θεοδωρόπουλου υπάρχει έστω ένα μικρό πεζοδρόμιο ώστε να περπατάνε πάνω στο πεζοδρόμιο οι μάνες με τα παιδιά και τα καρότσια. Όλοι είναι πάνω στον δρόμο. Το ίδιο συμβαίνει και στα Κουνουπηδιανά. Έξω από το δημοτικό σχολείο, ας πούμε, από τη μεριά που έρχεται, πάει, βλέπει προς τον Καλαθά. Mm-hmm. Δεν υπάρχει πεζοδρόμιο για να περπατήσουν τα παιδιά για να πάνε σχολείο. Στον δρόμο. Ναι, στον δρόμο όλοι. Και στο Πάμπα του προς τον Καλαθά στην παραλία δεν υπάρχει πουθενά πεζοδρόμιο. Δηλαδή παρατάνε τα αυτοκίνητά τους κάπου και δεν υπάρχει πεζοδρόμιο για να φτάσουν οι άνθρωποι στην παραλία. Όλοι. Με τα πόδια. Όπου βρεθεί ο καθένας. Αυτοκίνητα δεξιά-αριστερά παρκαρισμένα. Στα Κουνουπηδιανά δεν έχει και πουθενά πάρκινγκ για να αφήσεις το αυτοκίνητό σου. Ναι. Τα αφήνεις δεξιά-αριστερά. Περιμένεις εσείς, εκεί. Συγγνώμη τώρα για να πω και εγώ μια κουβέντα. Εσείς όταν κάνατε το σπίτι σας εκεί, γιατί δεν προβλέψατε να κάνετε ένα χώρο στάθμευσης για το αυτοκίνητό σας? Δεν υπήρχε. Εγώ έχω. Εγώ έχω προβλέψει. Έχω παραχωρήσει και στο δρόμο 60 πόντους από το δικό μου το οικόπεδο προκειμένου να γίνει πεζοδρόμιο. Και δεν έχει γίνει. Μάλιστα. Επειδή. Αν κατάλαβα καλά, το σπίτι σας το έχετε φτιάξει τα τελευταία 20 χρόνια. Ναι, αν, ναι. Αν όλα αυτά τα σπίτια που έγιναν τα τελευταία 20, 15, 15 χρόνια και πάει λέγοντας προς τα κάτω, δεν θα έπρεπε να είχαν προβλέψει όλοι να έχουν χώρο στάθμευσης? Όμως. Ναι, λογικά θα έπρεπε να είχαν προβλέψει.
Στις περισσότερες περιοχές, τώρα εμείς εκεί που είμαστε κορακές, τα περισσότερα είναι μονοκατοικίες, οπότε έχουν ένα φόρο, ναι, στάθμευσης. Το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο στα κουνουπιδιάνα που δεν έχει. Δεν έχουν αφήσει. Και δεν έχουν... Αυτό τώρα που λέτε για την παραχώρηση που έχετε κάνει εσείς, δεν έχει βρεθεί ένας άνθρωπος και να πει, εντάξει, εσείς παραχωρήσατε κάτι, μήπως να φτιάξουμε και ένα πεζοδρόμιο, μήπως να μπει. Στο σχέδιο είστε καταρχήν, είστε σχέδιο πόλης εκεί. Ναι, είμαστε. Είσαστε. Αλλά χωρίς πεζοδρόμιο. Όχι, δεν έχουμε. Μάλιστα. Εδώ δεν έχουμε καθαριότητα, τι λέμε τώρα. Άλλο πρόβλημα που αν εκλεγείτε θα λύσετε εσείς ή θα, να, ή θα εγώ εντοπίσετε. Αυτό που έχω εντοπισμένο και ναι, ως ιδιότητα, γιατί είμαι εκπαιδευτικός, αυτό που έχω εντοπισμένο είναι τα προβλήματα στέγασης των σχολείων των Κουνουπιδιανών, του Γυμνασίου του Κουνουπιδιανών, που είναι, ναι, ένα μεγάλο σχολείο και ακόμα είναι με προκάτ. Ακόμα. Δηλαδή έχει προκάτ αίθουσες και δεν έχει γίνει κάτι ώστε αυτό το κτίριο να αλλάξει και να είναι τα παιδιά με άλλο τρόπο μέσα στο. Δεν μπορούμε τώρα στο 2023 να λέμε ότι θα βάλουμε παιδιά μέσα σε προκάτ. Ναι. Ή τα δύο δημοτικά. Μήπως είχε, που είναι, να σας διακόψω. Μήπως είχε προβλεφθεί να γίνει εκεί ένα από τα 8 σχολεία που περιμένουμε με ΣΔΙΤ. Ναι, έχει προβλεφθεί, αλλά έχουν περάσει από τότε 8 χρόνια και ώσπου να γίνουν αυτά τα ΣΔΙΤ θα περάσουν άλλα 8, δηλαδή 16. Ναι. Οπότε, ωραία, τα ακούμε, θα γίνουν το ΣΔΙΤ, αλλά ωστόσο θα μπορούσαν να έχουν γίνει από τις κτηριακές υποδομές. Γιατί οι κτηριακές υποδομές έχουν κάνει σχολεία σε συντομότερο χρόνο, ναι, σε άλλες πόλεις της Ελλάδος. Έχουν κάνει, αλλά αυτό δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου, όμως, έτσι δεν είναι? Όχι. Είναι πρόβλημα της κεντρικής εξουσίας, αλλά είναι επιλογή του Δήμου να κάνει μέσω ΣΔΙΤ τα σχολεία. Ναι, αλλά αυτό είναι ψηφισμένο. Τώρα είναι ψηφισμένο εδώ και 4-5 χρόνια, επιβάμβουκα, το θυμάμαι. Θα μπορούσαν να έχουν επιταχυνθεί οι διαδικασίες λίγο. Δεν μπορεί να περιμένουν τα σχολεία. Όταν έγινε το γυμνάσιο των Κουνουπιδιανών, παραδείγματος χάρη, πριν από πάρα πολλά χρόνια, αφορούσε τους λίγους τότε κατοίκους που κατοικούσαν στην περιοχή. Ναι. Τώρα υπάρχουν παιδιά από τις Τέρνες που τα κατεβάζουν κάτω στο 7ο γυμνάσιο. Υπάρχει μια απίστευτη μετακίνηση μαθητών μέσα σε όλο το ακροτήρι. Από τις Τέρνες τα Κουνουπιδιανά, από τα Κουνουπιδιανά αλλού, από τις γειτονιές περνάνε, αυτοκίνητα, λεωφορεία. Υπάρχει μια υπερσυγκέντρωση και εγώ σας το λέω ειλικρινά, γιατί έχω ζήσει τις μεταφορές των μαθητών, μη ασφαλείς μεταφορές μαθητών. Είναι στα μεγάλα τα λεωφορεία του αστικού κτέλ, γιατί αλλιώς, ναι, αν μπει πράσινο λεωφορείο, πρέπει τα παιδιά να κάθονται και να έχουν ζώνες που δεν χωρούν για να γίνει αυτή η μεταφορά. Και οπότε κυκλοφορούν με το λεωφορείο του κτέλ όρθια. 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 Είναι ένα σημαντικό θέμα αυτό που λέτε. Πέρσι είχε και ατύχημα στο Αρώνι, γιατί κατέβηκε ένα παιδάκι, άνοιξε η πόρτα, έπεσε ένα παιδάκι και το χτύπησε και ένα λεωφορείο. Άλλο λεωφορείο. Το ίδιο, το πάτησε. Α, το ίδιο, το πάτησε. Το πάτησε. Γιατί δεν το είδε ο οδηγός. Μα δεν μπορείς να μεταφέρεις μέσα σε ένα λεωφορείο 50-60 παιδιά. Και μάλιστα σε αυτές τις ηλικίες τις εφηβικές, έτσι, που θα παίξουν και μέσα στο λεωφορείο και θα κάνουν. Δεν μπορεί να είναι οι μεταφορές των παιδιών τόσο. Αυτό είναι θέμα του Δήμου. Είναι θέμα της περιφέρειας, αλλά θα μπορούσε ο Δήμος να έχει επιληφθεί, να έχει κάνει κάτι. Τι θα μπορούσε να κάνει, δηλαδή. Εσείς τι προτείνετε? Θα μπορούσε το αστικό κτέλ να, ναι, έχει μικρότερα λεωφορεία και να παίρνει τα παιδιά να είναι σε μικρότερα λεωφορεία όπου θα κάθονται. Εμείς δεν έχουμε ούτε καν συγκοινωνία. Σε μένα μπροστά από το σπίτι μου δεν περνάει κάθε 3 ώρες ένα λεωφορείο. Για να φύγω εγώ, ας πούμε. Είναι το αστικό κτέλ αυτό που λένε. Ναι, το αστικό κτέλ. Υπάρχει, για να φύγω εγώ από το σπίτι μου να κατέβω στα Χανιά με το αστικό, πρέπει να κατέβω κάτω στο Πολυτεχνείο. Μάλιστα. Από τις Κορακές. Που σημαίνει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με τη συγκοινωνία. Με τη συγκοινωνία, με το αστικό κτέλ. Και χώριο το κόστος, έτσι. Γιατί αν πρέπει να δώσεις 2 ευρώ για να κατεβείς από τις Κορακές κάτω και είναι 3 άτομα, συγγνώμη, παίρνω και ταξί. Ή παίρνω το αυτοκίνητό μου. Οπότε, άμα πάρω το αυτοκίνητό μου, δεν έχω που να παρκάρω. Δεν έχετε που να παρκάρετε. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή, είναι όταν μιλάμε για αποσυμφόρηση και του κέντρου, έτσι ώστε να μπορεί ο κόσμος και να βρίσκει να παρκάρει, σημαίνει ότι θα πρέπει και το αστικό κτέλ να κάνει σε εκείνη την περιοχή λίγο πιο τέτοιο. Και ας έχει και ένα αστικό λεωφορείο μέσα, 2 μικρά, δεν είναι ανάγκη να είναι τεράστια. 2 μικρά λεωφορεία, έτσι ώστε να κάνουν μια κίνηση μέσα στα Κουνουπιδιανά. Να μπορεί ο άλλος που είναι στις Τέρνες να έρθει, ναι, στα Κουνουπιδιανά, χωρίς να χρειάζεται να πάρει το δικό του το αυτοκίνητο. Να πάρει ένα εσωτερικό λεωφορείο μικρό που να κατέβει κάτω, να πάει να κάνει να εξυπηρετηθεί από τα ATM, ας πούμε, ή από το σούπερ μάρκετ ή, μάλιστα, από οτιδήποτε. Δώστε μου, ολοκληρώνοντας, κυρία Μπουμπονάρη, η κυρία Μπουμπονάρη κατεβαίνει με τη Μανιμανάκη στο τοπικό των Κουνουπιδιανών. Ναι, ναι. Καλά το πά. Ναι, ναι. Ωραία.
τι θα κάνετε εσείς για τη γειτονιά σε περίπτωση που εκλεγείτε? Καταρχήν παίζει ρόλο ο δήμαρχος, ποιος θα είναι δήμαρχος με την εκλογή τη δικιά σας, ή είστε ανεξάρτητα? Όχι, δεν είμαστε όχι. ανεξάρτητα. Όχι, δηλαδή. Έχει να κάνει και με το ποιος θα είναι ο δήμαρχος. Αν είναι δήμαρχος ο Σημαντηράκης, δηλαδή εσείς δεν εκλέγεστε? Εξαρτάται από τις ψήφους. Από τις ψήφους, μάλιστα. Ποσόστοση. Ποσόστοση. Ωραία. Για πείτε μου τι θα κάνετε εσείς για τη γειτονιά. Για να σας ψηφίσουν δηλαδή. Α, για να ψηφίσουν. Ναι, τι αλλιώς. Ναι, γιατί μη ξενομπάτησε εγώ, ξέρετε ναι. τώρα. Θα κατεβούμε μαζί, θα κάνουμε κόμμα, αλλά στις μεθεπόμενες εκλογές. Όχι, στις επόμενες που είναι μεθεπόμενες. Στις μεθεπόμενες. Ναι, ναι, ναι. Γιατί με ξενομπάτησε στα Χανιά, ξενομπάτησε και στα Κουνουπιδιά. Και στα Κουνουπιδιά. Ναι, δύο φορές ξενομπάτησε. Μια πάντα ξενομπάτησε. Το μήνυμά σας δώστε μας. Εγώ το μήνυμά μου είναι πρέπει οι περιαστικοί δήμοι να έχουν να φροντίσουν η δημοτική αρχή τους περιαστικούς δήμους και να φαίνεται η πόλη ότι είναι all, σύνολ, όχι αποσπασματικά έργα βιτρίνας μέσα στο λιμάνι και μέσα στο κέντρο των Χανίων και γύρω-γύρω να μην έχουμε αυτά που έπρεπε να έχουμε. Αυτό το παράδειγμα που φέρατε με τον κάδο νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό, 17 χρόνια ο είδος κάδος. Ναι, είναι, και είχαν αλλάξει σε διάφορες άλλες περιοχές τους πράσινους κάδους. Ναι. Και είχα στείλει ένα μήνυμα κάποια στιγμή, ήταν οι δικοί μας που δεν είχαν αλλάξει και τους έστειλα προς τιμήν τους βέβαια, φέρανε κάδους, αλλά έπρεπε να στείλω μήνυμα για να αλλάξουν οι κάδοι, οι οποίοι δεν έχουν πληθεί και ποτέ. Δηλαδή, δεν υπάρχει συνεργείο που γυρνάει και πλένει τους κάδους. Δεν ξέρω αν υπάρχει αλλού, πάντως εμάς δεν έρχεται, δεν πλένει. Είμαστε μάλλον μπίθουλας. Παρότι είμαστε κορακές, είμαστε ναι. μάλλον μπίθουλας. Μια χαρά είστε, μια χαρά. Ήταν η κυρία Μπουμπόναρη, κατεβαίνει με τη Μανιμανάκη στο τοπικό στα Κουνουπιδιανά. Καλή δύναμη κυρία Μπουμπόναρη, εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία σε όλους τους υποψήφιους. Αυτό και... το καλή επιτυχία σε όλους τους υποψήφιους, γιατί το λέτε, όλοι το λένε. Καλή επιτυχία είναι πολιτικός πολιτισμός. Πολιτικός πολιτισμός. Ναι. Ευγένεια. Ευγένεια. Πάνω απ' όλα. Κυρίως. Καλή επιτυχία σε όλους και θα χρησιμοποιήσω έτσι μια φράση που με χαρακτηρίζει. Παρακαλώ. Ναι. Παρακαλώ. Το τρέχα γύρευε. Ναι. Ας ψηφίσουμε σωστά για να μην είμαστε στο τρέχα γύρευε τι θα γίνει τα υπόλοιπα 5 χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Διαφημίσεις, αγαπητές μου, αγαπητοί μου, επιστρέφω.